pero το revolso και τους μανίων καμάνα. Κι ήθελε ψιμπτό σεβδαλούκ το έχομεν ένταμαν. Κι ήθελε ψιμπτό σεβδαλούκ το έχομεν ένταμαν. Με ρεβολή και με κάμαν θα έφταγω εγώ το θάμαν. Τι τους μαν στα φοβερίζω και τη μάνα στα κλενίζω. Τι τους μαν στα φοβερίζω και τον κύρι στα κλενίζω. Εμέναν κι θέλνε με σε μπανάνα σπαλνέ. Τη στρατά στα ωραία ζατό θα κλεφτώ σε γκέχαμε. Τη στρατά στα ωραία ζατό θα κλεφτώ σε γκέχαμε. Με ρεβολή και με κάμαν θα έφταγω εγώ το θάμαν. Τι τους μαν στα φοβερίζω και τη μάνα στα κλενίζω. Τι τους μαν στα φοβερίζω και τον κύρι στα κλενίζω. Αγαπητοί φίλοι των Τραντέλαινων, αγαπητοί συμπατριώτες Πόντι, αγαπητοί φίλοι των Ποντίων, σας ευχαριστούμε που μας τιμήσατε με την παρουσία σας στη μουσικοχορευτική παράσταση Πόντος έναν Στροφωτινών. 10 χρόνια μετά την πρώτη προσπάθεια που κάναμε για να παρουσιάσουμε την ιστορία του Πόντου με μια διαφορετική προσέγγιση, επανερχόμαστε πατώντας σε εκείνη την παράσταση, εμπλουτίζοντάς την και σας την παρουσιάζουμε πάλι γιατί μας το ζητήσατε και γιατί οι λόγοι για τους οποίους την είχαμε κάνει τότε εξακολουθούν να ισχύουν στο ακραίο. Σαν εισαγωγή θα σας πω ακριβώς τα ίδια που είχαμε πει και τότε, γιατί τίποτα δεν έχει αλλάξει όσον αφορά την ένταξη της ποντιακής ιστορίας στο εκπαιδευτικό μας σύστημα. Βασικός σκοπός του Συλλόγου είναι η εκμάθηση της ποντιακής ιστορίας στα μέλη μας. Για μας η ποντιακή ιστορία είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ελληνικής ιστορίας και ως τέτοιο θα έπρεπε να αντιμετωπίζεται και από το εκπαιδευτικό σύστημα του κράτους μας. Δυστυχώς, η εκμάθηση της ποντιακής ιστορίας σε εμάς και τα παιδιά μας συνεχίζει να είναι θύμα της απροθυμίας του κράτους να μας τη διδάξει όπως θα έπρεπε. Πολιτικές σκοπιμότητες, θύμα στο βωμό μιας πλασματικής καλής γειτονίας, ποιος ξέρει. Η ιστορία του Πόντου θα έπρεπε να διδάσκεται στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, με την ίδια λεπτομέρεια και σεβασμό που διδάσκονται και άλλα σημαντικά κεφάλαια της ελληνικής ιστορίας, όπως την ιστορία του 1821 και την ιστορία του 1940. Δεν ζητάμε κάτι παράλογο. Αν για το 1821, τους Βαλκανικούς πολέμους, τον Μακεδονικό αγώνα, τον τον Πρώτο και τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, υπάρχουν γραμμένες στα βιβλία της ιστορίας από 5 αράδες για το καθένα, το ίδιο θέλουμε και για την ιστορία του ποντιακού και μικρασιατικού ελληνισμού. Η παράσταση που θα δείτε απόψε θα σας ταξιδέψει μέσα από το χορό, το τραγούδι και τις αφηγήσεις στο Πόντο. Από την αρχή της ιστορίας μέχρι σήμερα. Ας κρατήσουμε ζωντανή τη μνήμη του Πόντου, ας μεταδώσουμε την ιστορία του στις επόμενες γενιές και ας συνεχίσουμε να τιμούμε τις ρίζες μας. Σας εύχομαι να περάσετε καλά και να απολαύσετε το αφιέρωμα που κάναμε για έναν τόπο που ποτέ δεν έχουμε δει, αλλά όλοι έχουμε βαθιά ριζωμένο στην ψυχή μας. Μας είπαν οι άρχοντες του τόπου
Ο ελληνικός στρατός προελάβει στα ενδότερα της Μικράς Ασίας. Η βοήθεια από εμάς τους Ποντίους είναι επιβεβλημένη. Σηκώθηκα και έφυγα από το χωριό μου με τα πόδια. 19 χρονών παιδί μέσα από τα βουνά. Μετά από 5 μέρες πορεία βρήκα τον ελληνικό στρατό. Μου δώσανε στολή να φορέσω και όπλο. Στη μάχη του Εσκή Σεχήρ μια σφαίρα με βρήκε στο πόδι. Με στείλαν στη Θεσσαλονίκη, στο νοσοκομείο. Δεν γύρισα ποτέ πίσω. Ο πατέρας μου γεννήθηκε στο Ντεμερτζίκιο της επαρχίας Πουλατζάκ και Ρασούντας. Κτηνοτρόφη η οικογένειά του. Φτωχοί άνθρωποι. Δύσκολα χρόνια. Και με την αβεβαιότητα του τι μέλη γενέστε στην περιοχή, ακόμη δυσκολότερα. Όταν ο ελληνικός στρατός εκστράτευσε στη Μικρά Ασία, κίνησε να τους βρει, να καταταγεί, να πολεμήσει για την Ελλάδα, για την πατρίδα. Τους βρήκε, κατετάγει, πολέμησε, τραυματίστηκε, τον στείλαν στην Ελλάδα, στο νοσοκομείο. Άλλο δεν είδε το σπίτι του. Η μάνα μου κι αυτή από το ίδιο χωριό, με την ανταλλαγή των πληθυσμών, με τα κόπων και βασάνων η οικογένειά της μπόρεσε και ήρθε στην Ελλάδα. Οι αφηγήσεις και των δύο για τα δεινά και τις κακουχίες που περάσανε χαράκτηκαν βαθιά μες στο μυαλό μου. Πώς είναι δυνατόν να ξεχάσω? Τα συναισθήματα είναι τόσο έντονα όταν τα θυμάμαι όλα αυτά που αγαπάω έναν τόπο που ποτέ μου δεν τον είδα. Ο πατέρας μου με έγραψε στο σύλλογο από πολύ μικρή ηλικία. Εκεί έμαθα να χορεύω, έμαθα και κάποια πράγματα για την ιστορία του πόντου. Αργότερα, όταν ενηλικιώθηκα, άρχισα να διαβάζω και να μαθαίνω ό,τι είχε σχέση με τον πόντο. Αλλά ο πατέρας μου ήταν αυτός που με έκανε κυρίως να αγαπήσω τον πόντο. Αγαπώ τον πόντο από αυτόν, από τη μητέρα μου και από τον παππού μου, από τις ιστορίες που με λέγανε. Αγαπώ τον πόντο για όλα αυτά που έχω διαβάσει, έχω δει και έχω ακούσει. Αγαπώ τον πόντο παρόλο που ποτέ μου δεν τον έχω δει. Ο πατέρας μου είναι τρελαμένος με τα ποντιακά. Συχνά πυκνά πηγαίνουμε σε ποντιακά γλέντια και περνάμε ωραία. Μου αρέσει να χορεύω ποντιακά. Γι' αυτό γράφτηκα και στο σύλλογο, για να μάθω περισσότερους χορούς. Δεν νομίζω ότι θα αγαπήσω ποτέ τον πόντο. Αλλά ποιος ξέρει. Ποντιακά δεν ξέρω να μιλάω. Ξέρω μόνο την κεμεντζέ και τα οτία που μου κάνει η μάνα μου και τρώω. Εξάλλου, μέσα στο σπίτι κανείς δεν μιλάει ποντιακά. Τέλος πάντων, προς το παρόν περνάω ωραία στο σύλλογο και στα γλέντια που πάμε. Το πώς θα νιώθω αύριο δεν μπορώ να το ξέρω. Ο χρόνος θα δείξει. Εκεί που η μαυροθάλασσα συναντά τις ποντικές Άλπεις, εκεί που η λύρα αγκαλιάζει τον ταούλι και συνοδεύουν την ιστορία, εκεί που 3.000 χρόνια ακρίτα στρατέλαινα στυλάει θερμοπύλες, εκεί βρίσκεται η καρδιά μας. Εκεί είναι η πατρίδα των προγόνων μας.
Παναγία ημέρας πάντευτα ο Δευτράς. Ότι ο βουλά χορεύνε λέγνε λόγια της έβδας, ότι ο βουλά χορεύνε λέγνε λόγια της έβδας, τα πόδαρε του τσάκωνεντε μόρφα χορεύνε τας, τα πόδαρε του τσάκωνεντε μόρφα χορεύνε τας.
Για αυτή την αλυσμόνητη πατρίδα, περήφανα ποντιόπουλα χορεύουνε και τραγουδάνε. Για τη ζωή τους, τον πόνο και τη λύπη τους, αλλά και τη χαρά και τον έρωτα. Για να μας θυμίσουν, για να μην μας αφήσουν να ξεχάσουν. Σ' αυτή την όμορφη πατρίδα, στις πόλεις, στα βουνά και στα λιγοστά της Ομάλια, παλεύει ο Τραντέλανας για τη ζωή του, έχοντας πάντα το τραγούδι στα χείλη παρηγοριά του, ξορκίζοντας τις δυσκολίες. Η ψυχή του γεμίζει με το άκουσμα της λύρας. Τα πόδια του βγάζουν φτερά. Είναι στο αίμα του και ο χορός και το τραγούδι. Απάκρι σάκρι σ' όλον τον πόντο, ουλ χορεύουνε τίκια και ομάλια. Mirando no era, sale mirando al mío, es que
Όμως αλίμονο 3.000 χρόνια ιστορίας, 3.000 χρόνια πολιτισμού φτάνουν στο τέλος τους. Κανένας δεν θα μπορούσε να περιγράψει καλύτερα το κακό που μας βρήκε από το δημοτικό μας θρήνο. Κι έρθανε χρόνια δίσεκτα, καταραμένα χρόνια. Ο ουρανόν ελήφωσεν, σιγήν ποτάμ το γέμαν και σκόθεν θρήνος θάνατος, πέρα περού σον πόντων. Το αίμα χιλιάδων αθώων, παιδιών, γυναικών, γερόντων ανήμπορων, έπληγε τον Τραντέρα. Αναγκάστηκε να βγει στα βουνά για να προστατεύσει την οικογένεια και τους γιους του. Και εκεί, μόνος του, χωρίς καμιά βοήθεια, έγραψε ένα ανίποτο έπος της ελληνικής ιστορίας, το Αντάρτικο του Πόντου. Σαν τη μάνα που
από το πολύχρονο μοναχικό του αγώνα, προδομένος από φίλους και από τα ίδια του τα αδέρφια, πήρε το δρόμο του ξεριζωμού. Τον ανάγκασαν να πάρει το δρόμο του ξεριζωμού. Μη μας γελάει κανένας. Πουθενά δεν υπήρξε απλά ένας συναισθισμός. Υπήρξε βίαιος διωγμός των προγόνων μας από τις πατρογονικές τους αιστείες. Υπήρξε οργανωμένο απάνθρωπο σχέδιο αφανισμού του ελληνικού στοιχείου του πόντου. Υπήρξε γενοκτονία. Χρειάστηκε όλες οι δυνάμεις του κόσμου να συνομωτήσουν γι' αυτό.
μαύρον πουλί, μαύρον αμον τη νύχτα, όλη νυχτής τριήριζεν ολόερα σον κάστρεν. Σον κάστρεν, σα καστρότυχα τη μαυροτραπεζούντας, που εσταρίζα σο γυαλόν και την κορφίνα τσάστρα, πήσε 10 καστρόπορτας κιούλια χαλκοδεμένα, κι απέξα σα καστρόπορτας ορμία και ποτάμια, το έδαιναν και έλυναν γεφύρια σιδερένια. Όλενο κάστρεν έλαμπεν αμον το λάμπο ήλεν, και το παλάτιν έλαμπεν αμον διαμάντ σοφέγγον, τη βασιλέα το παλάτι, τη κομνηνόν φωλέα, που των τρανών και θαυμαστών κάστρεν απάνσον κάστρεν. Κάποτε γέντονε σεισμός, κι η γη ολενεσίεν, και έναν 15 Αύγουστον, έναν μαύρον ημέραν επάρταν τα κλειδία θε, κι ο κάστραν εκρεμίε. Πέμναν τα πόρτας ανοιχτά, το παλάτ δίχως θρόνο και δίχως τη παλατιανούς και χωρίς βασιλέα. Κι ο κάστρεν ο θεόρατον εγέντον κοιμητήρι. Καιροί έρθαν και παύλε. Έναν πουλί, μαύρον πουλί, μαύρον αμον τη νύχτα. Όλη νυχτής τριήριζεν γύρω τα καστροπόδια, πεπέμναν έρμα κι άρκλερα, γομάτα κολυσσάπτρας. Όλη νυχτής τριήριζεν με τα φτερά ανοιγμένα και επεστάθεν στην αυγή. Και έκατσε σε έναν άκρα μανάκριβου παρασταρή, δίχως απανοθόρη. Από μινάρτη παλατή, Κιντέας δε βωμόθη. Σε ρήμον την πατρίδα μου και βρίουμε καμία. Σε ρήμον την πατρίδα μου και βρίουμε καμία. Τερία πάνη, τερία αυκά, τερίο πις και έμπρια, μαυροβουλής, καλοτερής Ανατολή και Δύση, και αρχινά να φκουλίεται αμοσέρα γυναίκα, και αρχινά να μιλολογά μ' ανθρώπινο λαλία. Και στην Ελλάδαν έρθαμε, ρίζα μον προαιώνιον, πατρίδα τη πατρίδας, και ξαν πουλί μας εν αρχήν χτίζομεν το γεφύριν, σαν μαύρα τα χαλάσματα, άνθια και μανουσάκια, τη γην κατατρυπαίνομεν μαλάτριν και χωρών.
σαν το κατά καμπανάς μέρα μεσήμερ, έρθανε ασύρουσια, έρθανε μετέρ, έρθανε ασύρουσια, έρθανε μετέρ. Αμον το 22 συνταράμονι, με τα αδέλφια σου θα τρώτε άλλα σκέψομι, με τα αδέλφια σου θα τρώτε άλλα σκέψομι, με τα αδέλφια σου θα τρώτε άλλα σκέψομι. Έχουμε το ίδιο νέμα και καταγωγή, τα καημουσεμούν είναι να αντέχουμε συγχύ, τα καημουσεμούν είναι να αντέχουμε συγχύ. Αμον το 22 συνταράμονι, με τα αδέλφια σου θα τρώτε άλλα σκέψομι, με τα αδέλφια σου θα τρώτε άλλα σκέψομι, με τα αδέλφια σου θα τρώτε άλλα σκέψομι. Από το 22 συνταράμονι, με τα αδέλφια σου θα τρώτε άλλα σκέψομι, με τα αδέλφια σου θα τρώτε άλλα σκέψομι, με τα αδέλφια σου θα τρώτε άλλα σκέψομι. Και στην Ελλάδα έρθαμε, ρίζα μου προαιώνιο. Για εμάς αυτό το ταξίδι κράτησε 70 χρόνια. Ασοχωρεί ότι η πάπα μου και τη γιάγια συν πολλοί και μπόρεσαν να έρχονταν στην Ελλάδα. Αλ με τα ραπάδες, αλ με τα πουδάρια, αλ με παπόρια, επήγανε στη Ρωσία για να γλιτώνει οι Τουρκάνες. Ο θείο μου Χαράλαμπο ευρέθε στο Σοχούμ. Ο πάπα μου και η γιάγια Σοβατούμι. Άλλα στο χωρίο του ευρέθανε στην Τσάλκα. Εθάρεσανε λίγο θα κάθονταν εκεικά και επ' εκεί θα φεύγουν, θα πάνε στην Ελλάδα. Ο θείο μου Χαράλαμπος στα 2-3 χρόνια πάνω επόρεσε, πήγε στην Ελλάδα. Η γιάγια και ο πάπα μου, εκεί την δε σειράνε. Γιατί οι Ρουσάν ήταν εχθροί της Σοβιετικού τη κράτους. Εφόρτωσαν στα τρένα απάνω και πήγαν στο Καζακστάν, στο Ουσμπεκιστάν, στη Σιβηρία. Εκεί παντέσυραν. Εδεύανε τα χρόνια. Πήγανε παιδεία, τον πατέρα μου. Αυτός πάει παντρεύτε. Πήγε για τός παιδεία εμάς, εμένα και τα αδέλφια. Και έναν ημέρα είπανε μας, τώρα άμα θέλετε, μπορείτε να πάτε στην πατρίδα σου στην Ελλάδα. Πόσο μάταια θα πάω στην πατρίδα μου, θα λέγω τη συγγενούση. Και στην Ελλάδα ανέρθαμε, ρίζα μου προαιώνιο, άμα και τον εύκολο. Μετέρ ντέθανε το 24, ας στην πατρίδα ήταν οι Τουρκόσποροι. Εγώ όντες έρθα δακά, έμεινε ο Ρωσοπόντιος. Αμα για πάτα πάνω. Η αγάπη μου για τον τόπο ατόσο εντρανών, που κανείς και μπορεί να πέρα το συμψίνε μου. Ήντα και να λέει. Αλλά και η αγάπη μου για την πατρίδα μου, τον πόντο. Τι και τι θα έδινα, να έλεπα μία κι άλλο τι πάβουν το χωρίο, την εκκλησία να, το σπίτι να. Μία κι άλλος η ζωή, σοπεγά την συναυλή, νεροπό
Σήμερα. Θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά τον Κώστα τον Χατζησάβα που επιμελήθηκε όλη τη σημερινή παράσταση, τον Στέλιο τον Κολοβό και τη χοροδία, τον χορηδάσκαλο τον Στάθη Χατζησάβα και τα χορευτικά, τους μουσικούς και όλα τα μέλη του συλλόγου που ο καθένας από το δικό του πόστο κατάφεραν με άοκνες προσπάθειες και αν και ερασιτέχνες να ετοιμάζουν τη σημερινή παράσταση. Ευχαριστούμε επίσης και τον Γιώργο Ορφανίδη και τον Αντώνιο Νικηφορίδη για τη θετική του συμμετοχή. Σας ευχαριστούμε πολύ.